Κυρίες και κύριοι, καλό σας απόγευμα και καλώς ήρθατε και σήμερα στην παρέα μας στην Κουζίνα Χωρίς Σύνορα. Η εκπομπή αυτή συγχρηματοδοτείται από τα Ταμεία Αλληλεγγύης του Ευρωπαϊκού Ταμείου Ένταξης Υπηκόων Τρίτων Χωρών και την Κυπριακή Δημοκρατία και εκτελείται από την εταιρεία GSU Practices σε συνεργασία με το RIC. Και σήμερα, καλέ μου Χρήστο, ταξιδεύουμε στη Γεωργία για ακόμη μια φορά. Με διαφορετική παρέα όμως σήμερα. Πάντα. Και αυτό είναι ωραίο γιατί εντάξει, πέραν των φαγητών, που είναι κάτι διαφορετικό κάθε φορά, σίγουρα γνωρίζουμε και κόσμο. Και κόσμο και τις δικές τους εμπειρίες και αναμνήσεις. Θα είναι πολύ όμορφη ημέρα και σήμερα. Και είναι παράξενο γιατί πολλές φορές μας στέλνουν συνταγές, αλλά διαφοροποιούνται κάτι τη διάρκεια μέχρι αυτό εδώ. Γι' αυτό αντιλαμβάνεσαι ότι οι εμπειρίες είναι πολύ μεγάλες. Σίγουρα και σκέφτεσαι ακόμα κάτι και αλλάζει στο τέλος. Είναι κάτι καινούριο. Έτσι. Να πούμε καλό απόγευμα στον κύριο Ζαχαρία Ιωάννου, σύμβολο ανθρωπίνου δυναμικού. Και από ό,τι ξέρω, κύριε Ιωάννου, έχετε και εμπειρία σε εκπαίδευση για διαχείριση διαφορετικότητας σε οργανισμούς. Άρα αυτό σας φέρνει πολύ κοντά στο θεσμό και στο σκοπό της εκπομπής μας. Και ευχαριστούμε που είστε μαζί μας σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Είναι για μένα μια ωραία εμπειρία έτσι, να δω και να μάθω κουζίνες από τρίτες ξένες χώρες. Εγώ βρίσκομαι εδώ υπό την ιδιότητα μου ως εκπαιδευτής, σύμβουλος σε θέματα γενικά αυτό που λέμε διαχείρισης της διαφορετικότητας και ίσης μεταχείρισης στον επαγγελματικό χώρο. Και βασικός σκοπός μας, και με αυτόν τον τρόπο συμμετέχουμε και στο έργο, είναι να εκπαιδεύσουμε, να ενημερώσουμε, να καθοδηγήσουμε τους εργοδότες ή εκπροσώπους των εργοδοτών στον τρόπο που όχι μόνο να αποδέχονται, να σέβονται τη διαφορετικότητα, αλλά πώς να μαθαίνουν από τους διαφορετικούς ανθρώπους και πώς να τους αξιοποιούν με τρόπο ώστε να επιτύχουν το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα. Διαφορετικότητα δεν είναι, υποθέτω, μόνο χώρα προέλευσης, αν είναι από κάποια άλλη χώρα. Διαφορετικότητα είναι και πολλά άλλα πράγματα. Διαφορετικότητα εμπεριέχει πολλές διαστάσεις. Διαστάσεις που κάνουν τον κάθε άνθρωπο μοναδικό ή ξεχωριστό. Αυτό μπορεί να είναι πέρα από την εθνική καταγωγή, μπορεί να είναι θέματα φύλου, θρησκείας, ηλικίας, δεξιοτήτων. Ο κάθε ένας έχει κάποια πράγματα διαφορετικά και όλοι μαζί όταν προσθέσουμε αυτά τα διαφορετικά βγάζουμε ένα πολύ πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Άρα και η κυπριακή κοινωνία σίγουρα χαρακτηρίζεται από διαφορετικότητα και στο λαό. Βλέπουμε και σήμερα ότι τις τελευταίες δεκαετίες και με την παγκοσμιοποίηση που έχει φέρει τον κόσμο πολύ πιο κοντά, βλέπουμε μια Κύπρο που ποικίλει από διαφορετικότητα και νομίζω έχουμε κερδίσουμε πολλά. Ναι, είναι γεγονός ότι ιδίως τα τελευταία 10 χρόνια και μετά την ένταξη μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αν δείτε τους οργανισμούς της επιχειρήσης, θα δείτε ότι αποτελούνται από στελέχη από διάφορες χώρες. Όχι μόνο στελέχη και προσωπικό, αρκετά έτσι, με μια πολυμορφία, ποικιλομορφία, τόσο σε θέματα καταγωγής, γλώσσας, δεξιοτήτων. Και αυτό πιστεύουμε ότι αν αξιοποιηθεί σωστά, είναι πλεονέκτημα. Και με την παγκοσμιοποίηση που αναφέρατε. Πολύ ωραία. Να πούμε ότι ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ιωάννου. Να πούμε ότι έχουμε μαζί μας την ΝΑΤΟ. Καλό απόγευμα, κυρία ΝΑΤΟ. Ευχαριστούμε που είσαι και εσύ με τη σειρά σου εδώ στην εκπομπή να εκπροσωπήσεις τη Γεωργία και έχεις φέρει μαζί σου το σύζυγο και το γιο, τον κύριο Βλάχο και τον Μιχαήλ. Σωστά? Ναι. Ευχαριστούμε που είστε και εσείς μαζί μας σήμερα. Και εμείς ευχαριστούμε. Και θα μας πείτε και περισσότερο για τη Γεωργία, τα πιάτα, τις συνταγές και ό,τι άλλο μπορείτε να σκεφτείτε να μας εμπνεύσετε να πάμε και εμείς κάποια μέρα στη Γεωργία. Βασικά η Γεωργία είναι πλούσια χώρα. Έχει πολλή φύση, έχει πολλά ποτάμια, έχει διαφορετικό νοοτροπία. Και ο κόσμος πολύ ζεστός. Ο κόσμος πολύ ζεστός, δηλαδή ο κόσμος είναι πολύ έτσι, όταν πας σε ένα σπίτι σε φαίνονται πολύ έτσι. Είναι φιλόξενο. Ναι. Άρα έχουμε το πρώτο κοινό, φιλοξενία, σωστά? Σωστά. Και τι θα φτιάξουμε σήμερα? Σήμερα θα φτιάξουμε χιλαπλάβι, έτσι λέγεται, είναι αρνί με ρύζι. Σιγά σιγά να ξεκινήσουμε και να... Μπορούμε να δούμε τα υλικά, σεφ μου, τι λες? Βεβαίως θα δούμε τα υλικά. Είναι μια ωραία απλή συνταγή. Μάλιστα. Και θα πούμε
μετά. Ναι. Ποια συνταγή, πού τη χρησιμοποιείτε και γιατί έχει και αυτό την ιδιαίτερη, ας πούμε. Ναι. Το φαΐ μας αυτό, το χιλαπλάβι, είναι κανονικά αυτό το φαΐ έχουμε όταν έχει πένθος και έχουμε το τραπέζι. Αυτό το φαΐ οπωσδήποτε είναι στο τραπέζι. Έχει καλά φαγιά που είναι πάλι παραδοσιακά, αλλά αυτό το φαΐ οπωσδήποτε πρέπει να είναι στο τραπέζι. Ναι. Αυτό το φαΐ γίνονται και άλλες φορές, αλλά όχι συχνά. Αλλά φτιάχνουμε και άλλες μέρες, αλλά αυτό το... Είναι απλό, τουλάχιστον από τα υλικά που βλέπω. Ναι, πολύ απλό. Αλλά θα είναι νόστιμο με τον τρόπο πάρα που μαγειρεύεται. Πάρα πολύ νόστιμο, ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία. Άρα φτιάχνετε και άλλες εποχές. Δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να είναι μόνο για την όποτε περίπτωση θέλεις που φτιάχνεις, ας πούμε, στο σπίτι. Αν θέλεις, φτιάχνεις όποτε θέλεις. Όποτε θέλεις. Ωραία. Και φτιάχνετε μόνο με αρνάκι. Ναι. Κανονικά με αρνί, αλλά άμα δεν έχεις αρνί, μπορείς να βάλεις άλλο κρέας μέσα. Ή χοιρινό ή... Απλά το αρνάκι δίνει μια ιδιαίτερη γεύση. Ναι, είναι... πρέπει το αρνί. Εντάξει. Λοιπόν, θα πάμε να δούμε τα υλικά πρώτα. Μάλιστα. Να τα γράψετε όσοι θέλετε να τα γράψετε. Και φυσικά τα περαιτέρω και πώς γίνεται και γιατί γίνεται έτσι θα τα εξηγήσουμε σε λίγο. Λοιπόν, θα χρειαστούμε γύρω στα 450 γραμμάρια αρνί κομμένο σε κύβους. Λέμε 3 εκατοστά περίπου, άρα αυτό που μας έχουν φέρει θα πρέπει να το κόψουμε λίγο πιο μικρό. Ναι, πιο μικρό. Ωραία. 3 κουταλάκια αλάτι, εξαρτάται αλάτι όσο χρειάζεστε. Μισό κουταλάκι σπόρους από κείμενο αλεσμένο. 140 περίπου γραμμάρια, δηλαδή ένα φριτζάνι περίπου ρύζι. Το ρύζι είναι γλασέ ρύζι, όπως μου έχεις πει. Περίπου μισό λίτρο νερό, 60 γραμμάρια βούτυρο και φρέσκο αλεσμένο μαύρο πιπέρι. Εντάξει, σου είπα ούτε κρεμμύδι, τίποτα. Ούτε μαϊντανό, ούτε τίποτα. Ο καθένας κανονικά έτσι φτιάχνεται, αλλά έτσι. Ναι. Με τον τρόπο που θα μας δείξεις. Έχει κόσμο που βάζουν και κρεμμύδι μέσα. Μάλιστα. Αλλά εγώ με αυτόν τον τρόπο που μαγειρεύω. Και το φτιάχνεις, μαγειρεύεις. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, να το. Θέλεις να σε βοηθήσω, θέλεις να κάνω, τι θέλεις κάνει. Θα κάνω εγώ. Παρακαλώ. Θέλεις γάντια να φορέσεις. Γιατί νομίζω, αν θα κόψουμε το κρέας, νομίζω είναι να είσαι πιο σωστή, θα σου φέρω τα medium. Γιατί τα large είναι λίγο μεγάλα. Ωραία. Και θα σε βοηθήσω ακόμα εδώ, να σου βάλω μια άλλη επιφάνεια για να κόψουμε το κρέας. Έτσι. Έτσι, ούτως ώστε μαχαίρια έχεις εκεί, διαλέγεις οτιδήποτε θέλεις. Λοιπόν, το σημαντικότερο είναι να διαλέξουμε κρέας, το οποίο, πες μου, μπορεί να είναι από μπούτι, από άλλο μέρος του ζώου. Πρέπει να είναι να μην έχει κόκαλο. Να μην έχει κόκαλο. Ναι. Από εκεί και πέρα από οποιοδήποτε μέρος και είναι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Άρα, κόβουμε το κρέας σε μικρά κομματάκια. Ναι. Για να δω. Έτσι. Μάλιστα. Είναι σχετικά μικρά. Δεν είναι κοιμά σίγουρα, αλλά δεν είναι ούτε σουβλάκι. Κάπου ενδιαφέρον. Όχι. Ωραία. Λίπος πρέπει να υπάρχει. Αν έχει και λίγο. Γιατί είναι αρνάκι. Έτσι Ναι. Φυσικά αυτό θα το προτιμούσαμε σίγουρα το αρνάκι, διότι αν μου πεις ότι θα το βάζαμε με χοιρινό, όχι. Σίγουρα δεν θα ταιριάζει ιδιαίτερα. Ναι. Η μυρωδιά του χοιρινού με αυτόν τον τρόπο που θα το φτιάξεις είναι διαφορετική. Μάλιστα. Και το μόνο παχαρικό θα έλεγα που χρησιμοποιείς είναι το κίμινο. Κίμινο και μαύρο πιπέρι. Και μαύρο πιπέρι. Τώρα το βούτυρο παίζει ένα ρόλο, εδώ που τα λέμε, γιατί δίνει και αυτό μια γεύση. Ναι, βούτυρο δίνει πολύ καλή γεύση. Πολύ καλή γεύση. Δεν θα το συναντήσουμε ποτέ με κοκάλο το κρέας. Όχι, αν έχει τέλεια λίγο, γενικά θέλει το χωρίς κόκαλο. Μάλιστα. Διότι φαντάζομαι ψήνεται και γρήγορα. Ναι, και να σου πω κάτι ακόμα. Γρήγορα. Φαντάζομαι τώρα ότι σε μια περίπτωση όπως έχεις αναφέρει, ό,τι συμβαίνει, σημαίνει ότι θα υπάρχει αρκετός κόσμος. Έτσι. Θα είναι για 50, 100, 200. Έτσι. Άρα αυτό γίνεται σε μεγαλύτερα δοχεία, κατσαρόλες. Πάρα πολύ μεγάλη. Μπράβο, αυτό ήθελα να επισημάνω. Πάντα το τραπέζι είναι για πολλούς κόσμους, ας πούμε. Μπορεί να είναι 500 άτομα, μπορεί να είναι 400, μπορεί να είναι... Άρα υπάρχουν ειδικά δοχεία, ειδικές κατσαρόλες. Όχι, είναι τεράστιες κατσαρόλες που για εκείνη την μέρα, ας πούμε, μάλιστα. που φτιάχνονται πάρα πολλά φαγιά. Και επειδή είναι τεράστιες, φαντάζομαι και ο τρόπος μαγειρέματος είναι λίγο διαφορετικός. Διαφορετικός, σίγουρα. Εγώ θα έλεγα περίπου όπως φτιάχνουμε εμείς τους γάμους το ρέσι, έτσι, με το αρνάκι, με διάφορα πράγματα που φτιάχνουν τέλος πάντων κατά εξοχή στην Πάφο και βαριά λέμε σου πάνω. Και με όλη αυτή τη διαδικασία για πολλά άτομα, αντιλαμβάνεστε, εκεί το πειρά. Διότι δεν θα μπορούσε, αν είναι ένα φαγητό κατσαρόλα, γίνεται πολύ εύκολα. Αλλά ένα φαγητό για αρκετά άτομα σημαίνει μια άλλη διαδικασία. Και μπορεί να είναι και μια άλλη διάθεση, αν θέλεις. Έτσι είναι.
Και με πήρε τώρα, όταν ήμουν μικρή, πήγαινα ο παππούς μου από ξυλοφάγο. Πήγαινα σε γάμους μικρή και εμείς έτσι μεγάλες ποσότητες μακαρόνια. Και θυμάμαι και εγώ αυτές τις τεράστιες κατσαρόλες να φτιάξεις μεγάλες ποσότητες. Δεν εννοείς τα χαρτιά όπως μας λέει και η Μαρίκα πάνω, Όχι. Κατσαρόλες. Κατσαρόλες, ναι. Ξέρουμε τι είναι τα χαρτιά. Ωραία. Λοιπόν, τελειώσαμε και το κρέας μας. Άρα, το κρεατάκι μας είναι έτοιμο. Έχουμε μία κατσαρόλα, εντάξει, εμείς μια ποσότητα σχετική θα φτιάξουμε, γιατί είναι όπως λέμε θα φάμε στο σπίτι και ακόμα αυτό δεν μας φτάνει, αλλά τέλος πάντων. Έχω ανάψει κατσαρόλα την άλλη μας τέλος πάντων και μου είπες ότι θα μεταφέρουμε κατευθείαν το κρέας εδώ πρώτα. Ναι, λίγο να βγάλει το νερό αν έχει μέσα νερό. Ωραία. Και βάζουμε... Να σε βοηθήσω εδώ. Αυτό είναι μια λύση έτσι για να το μεταφέρουμε πιο εύκολα. Μπράβο, και το κομματάκι. Όχι, δεν θέλουμε να κάνουμε το κομμάτι. Τι είναι αυτό? Λιπός. Ναι. Ωραία. Θέλω μια... Τώρα να αυξήσουμε τη θερμοκρασία και πες μου τι θέλεις. Καλή να τα κουταλάκι, ναι, Ωραία. Θέλεις ξύλινο, θέλεις μεταλλικό, τι θέλεις. Λοιπόν, όταν υπάρχει αρκετή φωτιά είναι γεγονός ότι περιορίζει το κρέας να βγάλει τι είναι το υγρό. Ναι. Και μπορώ να σου πω ότι είναι καλύτερο, διότι αν βγάλει αρκετό κρέας σημαίνει ότι θα θέλει περισσότερο ψήσιμο, γιατί είναι πιο σκληρό. Ναι. Μάλιστα. Παθαίνω και να μαγειρεύουμε. Δεν είναι μόνο να μάθουμε κάτι που γίνεται σε μια χώρα, αλλά έχουμε και αυτό το... Γενικές γνώσεις, πώς μαγειρεύουμε. Γενικές γνώσεις μαγειρικής, έτσι. Στο σπίτι τι μαγειρεύετε ένα άτομο? Διάφορα φαγιά. Και γεωργιανά Μ' αρέσει πάρα πολύ να μαγειρέψω, οπότε ο κύριος και... Ο σύζυγος ασχολείται με κάποιο θέμα με κουζίνας και όλα αυτά? Μ' αρέσει να μαγειρεύω. Σ' αρέσει? Ναι. Ασχολείσαι, σαν άκουσα προηγούμενος ή δεν άκουσα καλά, ότι ασχολείσαι με το ζύμωμα, κάτι? Ναι, αυτή τη στιγμή δουλεύω στο φούρνο, στο σύμφωνα. Και δουλεύετε ενώ φτιάχνοντας εδέσματα? Στο ζυμωτήριο δουλεύω. Στο ζυμωτήριο. Ναι. Κάνουμε διάφορα ψωμιά, φρανζουλάκια. Μάλιστα. Άρα ξέρεις αυτό το τομέα. Ναι. Τον έκανες και πριν? Έκανα στην Ελλάδα. Ωραία. Και να σε ρωτήσω κάτι ακόμα. Κάνεις, ίσως λέω, γιατί κάπου έχω συναντήσει κάποιους φούρνους γεωργιανά είδη, ζύμες, πίτες και όλα αυτά ή όχι? Όχι. Όχι. Θα ήταν δηλαδή ωραίο σε κάποιους έχω δει και αντιλαμβάνομαι για ποιο λόγο το έχω δει. Γιατί είναι γεγονός ότι με αυτή την κατάσταση που σε οποιαδήποτε χώρα για βρισκόμαστε, όχι στην Κύπρο, αλλά λέμε στην Κύπρο που είμαστε κοντά, λέμε διάφορα εδέσματα από κάποιες άλλες χώρες και τόπους και λέμε ναι, κάποιος θα δουλεύει εδώ. Άρα σημαίνει ότι υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος ζει στην Κύπρο και δουλεύει και φτιάχνουν κάτι της χώρας του. Και έχουμε μάθει και εμείς κάποια πράγματα. Είναι πολύ ενδιαφέρον, μπορώ να πω. Είναι πολύ ωραία έτσι δίπλα από μια χαλμούδι να βρίσκει κάτι από κάθε μια χώρα. Θυμάμαι παλαιότερα, πριν 10 χρόνια, ότι πήγαινα κάπου να πάρω γεωργιανές πίτες και δεν ήξερα ακριβώς τι είναι γεωργιανή πίτα. Και όμως σιγά σιγά μαθαίνοντας φυσικά και πλεκόμενος μέσα σε αυτή τη δουλειά, μαθαίνεις, έτσι δεν είναι? Ωραία. Έβγαλε λίγο νερό. Λοιπόν, έχει κατεβάσει ελάχιστο, έτσι? Ναι. Ελάχιστο. Δεν θα βγάλει πολύ. Μπράβο. Εγώ συμφωνώ σε όλα τα κρέατα να είναι έτσι, να μην βγάζει αρκετό. Ναι. Για να κλείσουν οι πόροι γύρω-γύρω και να μείνει το ζουμί μέσα. Μάλιστα. Τέλεια. Βούτυρο πότε θα βάλεις? Να βάλουμε σε κάνα λεπτό, να βάλουμε και βούτυρο. Δεν βιάζομαι, απλά λέω. Απλά ρωτώ. Ούτε εμείς βιαζόμαστε. Ωραία. Επειδή εντάξει είναι και φαγητό, παρόλο που είναι ανάγκη, κάποιοι θα έλεγαν ότι θέλει περισσότερο ψήσιμο. Εντούτοις ένα μικρό κομματάκι. Ναι, πάρα πολύ εύκολα. Γι' αυτό. Και φυσικά όταν μπει το βούτυρο ακόμα θα το κάνει πιο ροδοκόκκινο. Ναι, πρέπει να γίνει έτσι, να έχει λίγο το χρώμα κόκκινο. Και θα γίνει πιο νόστιμο άμα κοκκινίζει το κρέας. Μπορεί να σου πω και πιο μαλακό ακόμα με το βούτυρο. Με το λάδι μπορεί να ξηραίνεται, αλλά με το βούτυρο το κάνει πιο μαλακό. Φτιάχνονται και με το λάδι, αλλά καλύτερα να είναι βούτυρο. Επειδή είσαστε συνηθισμένοι από ό,τι ξέρω στη χώρα σας να χρησιμοποιείτε βούτυρο περισσότερο παρά λάδι. Εντάξει, κλιματολογικές συνθήκες γίνονται και δεν γίνονται. Εδώ στην Κύπρο έχεις μάθει να μαγειρεύεις διαφορετικά ή είναι με βούτυρο πάλι? Όχι, διαφορετικά. Με λάδι, ας πούμε, με νεόλαδο μπορεί. Τώρα για να φανταστείτε, τώρα εδώ χρησιμοποιώ πιο πολύ το λάδι. Μπράβο. Παρά το βούτυρο. Ναι, γιατί μάθαμε πιο πολύ με το λάδι έτσι εδώ. έχεις μάθει, διδάσκει. Ναι. Φαγητά κυπριακά γνωρίζεις, έτσι δεν είναι? Γνωρίζω, ναι. Και δεν είναι κάτι δύσκολο.
Ενώ για σένα ή το σύζυγο ή το παιδάκι σας, πούμε, να τρώτε. Εμείς μου αρέσει και τα κυπριακά κουζίνα. Κάνουμε, στο σπίτι κάνω και δικά μας αμφαγιά και τις... Πού έχεις μάθει κυπριακά, ας πούμε? Εγώ δούλευα διάφορους τόπους και έμαθα έτσι από τους... Από φίλους, από συναδέλφους, όλα αυτά. Ναι. Εντάξει. Είναι και αυτός ένας τρόπος να μάθουμε κάποια άλλα πράγματα, όπως και εμείς μαθαίνουμε από διάφορους ανθρώπους που δεν ήταν ανάγκη να βγούμε έξω από την Κύπρο, εδώ στην Κύπρο, στον χώρο μας. Φοβερό. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Να βάλουμε το βούτυρο μέσα. Το βούτυρο μας. Έλα να σου δώσω ένα καθαρό κουτάλι να τελείς καλύτερα. Και να βάλουμε το βούτυρο. Και βούτυρο χρησιμοποιείται περισσότερο αγελαδινό, έτσι. Ναι. Βούτυρο, μπόλικο. Να νοστιμήσει το φαγητό. Τέλεια. Το βάλω λίγο πιο σωστά πάνω στη φωτιά για να ζεσταίνεται κιόλας και να αρχίσει να βγάζει το λαδάκι. Λοιπόν, υπομονή δηλαδή, εδώ δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα σοταριστεί, θα γίνει έτσι όμορφο, ωραίο. Πες καμιά κουβέντα με τους φίλους μας. Ο κύριο Άννου, εσείς μαγειρεύετε καθόλου? Ή δεν... Όταν ήμουν φοιτητής στο παρελθόν και στην Ελλάδα και στην Αγγλία, θέλοντας και μία, ασχολείσαι κάπως με την κουζίνα. Ασχολείσαι κάπως με την κουζίνα, μαθαίνεις κάποια πράγματα. Έχετε γευτεί ποτέ έτσι πιάτο από γεωργία? Ξέρω πως δεν έχετε ταξιδέψει στη χώρα, αλλά λίγο δύσκολο. Απλά ρωτάω εγώ τώρα, έχετε τύχει να έχετε κάποιους γνωστούς, κάποιους... Κοιτάξτε, εγώ επειδή είχα και επαγγελματική εμπειρία στο γιαννικό και χοντρικό εμπόριο, όπου υπήρχαν αρκετοί και γεωργιανοί και από άλλες βαλκανικές χώρες, και από μόνος μου άρεσε έτσι λίγο να το ψάχνω όσον αφορά την κουλτούρα, τον πολιτισμό και τα φαγητά άλλων χωρών. Και έτσι όποτε βρίσκαμε ευκαιρία ή μας φέρνανε ή δοκιμάζαμε κάτι ή σε κάποιους γάμους που παρευρεθήκαμε είχαν κάποια φαγητά της χώρας τους. Και έτσι είναι όπως είπε και ο φίλος Χρήστος, έτσι μια ανταλλαγή μαγειρικής τεχνογνωσίας θα το έλεγα. Όπως εμείς πάμε κάπου, παίρνουμε, έρχονται και αυτοί και φέρνουν. Έτσι είναι. Και έτσι εμπλουτίζεται η γαστρονομική γκάμα. Πάντως, πιστεύετε εσείς, κύριε Άννου, ότι μπορεί η ανταλλαγή, αυτή που κάνουμε τώρα, ανταλλαγή γαστρονομίας, εμπειριών, απόψεων και πολιτισμού, μπορεί να φέρει πιο κοντά λαούς και στο τέλος να φέρει και μια ομαλή ένταξη υπηκών τρίτων χωρών στην κοινωνία? Ναι, σίγουρα. Το να ανταλλάσσεις κάποια πράγματα, να μοιράζεσαι κάποια πράγματα, σε φέρνει πιο κοντά, χτίζεις καλύτερες σχέσεις. Φυσικά πρέπει να το δεχτείς, πρέπει να το αποδεχτείς. Νομίζω είναι το πρώτο στάδιο, έτσι. Ναι, το πρώτο στάδιο είναι το πρώτο στάδιο της, ας το πούμε, της διαχείρισης αυτού του διαφορετικού, είναι να δεχτείς, να αναγνωρίσεις ότι υπάρχει κάτι διαφορετικό. Και πρέπει να προσπαθείς να δεις το όφελος από εκείνο το διαφορετικό. Να το σεβαστείς, να το αγαπήσεις και στο τέλος να το... Βλέπετε εδώ πως κάποιοι λαοί φέραν τις παραδόσεις τους, φέραν τη γαστρονομία τους και μπορούμε να απολαμβάνουμε π.χ. και τα κινέζικα και τα μεξικάνικα. Πώς θα τα μαθαίναμε ή πώς θα μαθαίναν οι άλλοι τα δικά μας. Εμείς είμαστε στην Ελλάδα τότε φοιτητές και ψάχναμε απεγνωσμένα ένα χώρο να φάμε τα σινόπιτα. Είχε Κύπριους που ήταν καθαρά δικό μας προϊόν, είχε Κύπριους που πήραν την γνώση στην Ελλάδα, ασχοληθήκανε, τώρα φυσικά μπορεί να είναι και περισσότερα από τη δεκαετία του 90, αλλά δώσανε στους Ελλαδίτες εκεί το τι θα πει τα σινόπιτα ή δεν ξέρω αν άλλα δέσματα, όπως και στην Αγγλία. Η Αγγλία είναι ένας τόπος, όπως στις ΗΠΑ και όλα αυτά, με την πολυμορφία που υπάρχει, σίγουρα να επηρεάζεται και η κουλτούρα γενικότερα του ευρώς χώρου, γιατί υπάρχουν τόσες διαφορετικές εθνοπόφιλες, εθνικότητες, οι οποίες έχουν κάνει μάλιστα και το δικό τους χώρο. Και όπου ταξιδεύεις και βρίσκεις στην μια περιοχή έτσι, στην άλλη περιοχή διαφορετικά. Φυσικά αυτό προσωπικά θα μου άρεσε να μην ήταν έτσι απλαξιώστα, αλλά η ανάμειξη ανθρώπων και ατόμων βάσει της κουζίνας, να το πω έτσι, γιατί αυτό το κάνει να δένεσαι περισσότερο και να μην διαχωρίζεις πράγματα. Γιατί πιστεύω το φαγητό σε μια ωραία, έτσι, μια ωραία συγκέντρωση, αυτό αποτελεί έτσι ένα είδος το ότι φέρνει πιο κοντά τον άνθρωπο γενικότερα. Έτσι δεν είναι? Και είναι γεγονός, είπαμε, ότι και
μεγαλύτερες αποφάσεις είναι γύρω από ένα τραπέζι, λες. Το φαγητό ήταν στο προσκήνιο πάντα. Έτσι είναι. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε στη φάση. Ναι, αρχίζει και κοκκινίζει το κρέας μας. Άρα η διαδικασία η μεγάλη είναι να κοκκινήσει το κρέας. Μάλιστα, ναι. Από εκεί και πέρα όλα είναι εύκολα. Δηλαδή, έχουμε ρύζι το οποίο είπαμε ρύζι θα χρησιμοποιήσουμε γλασέ ρύζι. Είναι στρογγυλό το ρύζι. Ναι, και στρογγυλό μεν, αλλά θα γίνει έτσι, όχι πιλάφι. Όχι. Πρέπει να λιώσει λίγο το ρύζι. Πρέπει να έχει λίγο ζουμί. Άρα θα υπάρχει λίγο ζουμί. Δεν θα είναι δεν θα είναι σούπα, αλλά δεν θα είναι ούτε πιλάφι. Ναι. Κάπου κοντά. Σε πόση ώρα νομίζω ότι θα ρίξουμε αυτό? Σε 2-3 λεπτά και πρέπει να μπει μέσα. Ωραία, για να ρίξουμε το ρύζι, να ρίξουμε όλα τα παχαρικά τα σχετικά και μετά να πάμε σε ένα βιντεάκι να δούμε και λίγα πράγματα ακόμα για τη χώρα. Γι' αυτό πιστεύω ότι καλό είναι να το κάνουμε για να δώσουμε ευκαιρία να ψηθεί. Ωραία. Γιατί θα έχουμε και σαλάτα να φτιάξουμε ακόμα. Αν και αυτή θα τη φτιάξουμε έτσι χωρίς συνταγή, αλλά δεν περάσει. Λοιπόν, χρειαζόμαστε και νερό. Ωραία. Λοιπόν, να βάλουμε λίγο νερό. Ναι, να βάλουμε νερό και να βάλουμε μετά το ρύζι μας. Ωραία. Θες να μετρήσουμε το ρύζι? Άρα, βάλαμε εκείνο το μπολάκι, άρα θα βάλουμε το διπλάσιο και... Ναι. Το διπλάσιο. Ναι. Όχι περισσότερο. Και μετά βλέπουμε στην... Βλέπουμε, εντάξει. Λοιπόν, βάζω λοιπόν το διπλάσιο σε νερό. Μάλιστα. Ωραία. Βάλτε ακόμα λίγο. Βάλουμε ακόμα λίγο, βεβαίως, βλέπεις. Γιατί επειδή μου είπες σαν σούπα. Ναι. Σαν, όχι απλό, να έχει ζουμί μέσα. Αλλά λες και εσύ, θα προσθέσουμε ανάλογα την ώρα που θα δούμε κατά πόσο θα απορροφήσει. Να βλέπουμε ότι χρειάζεται ακόμα λίγο, βάζουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, να βάλουμε και το ρύζι. Λοιπόν, βάζουμε το ρύζι τώρα αμέσως. Τέλεια. Πάω να το βάλεις όλο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Και θέλω να πεις και τα μπαχαρικά που δεν τα βάζουμε. Μπαχαρικά, όχι. Λίγο πιο μετά. Ναι, πιο άρα, μετά. Τώρα το ανακατεύουμε, το αφήνω εκεί να βράσει, να αρχίσει να ψήνεται και μετά θα το τελειώσουμε. Τα μπαχαρικά μας. Ωραία. Γι' αυτό, πού να πάμε? Πάμε στο φιλμάκι μας. Πάμε στο φιλμάκι μας. Τελειώσουμε, πάμε break και μετά. Ωραία. Εντάξει, πάμε και ερχόμαστε σε πολύ λίγο πάμε πίσω. Τότε. Επιστρέφουμε λοιπόν εδώ στην κουζίνα που δεν έχει σύνορα και σήμερα μας πήγε και πάλι στη Γεωργία και πόσο χαίρομαι. Ωραία. Εμείς το ίδιο. Και έχει προχωρήσει και το πιάτο μας. Λοιπόν, το φαγητό μας ψήνεται εδώ, Ανδριανή. Ναι. Ξέρεις πολύ καλά, όπως είπε και η Νάτο, είναι ότι εξαρτάται από το ρύζι να ψηθεί, να μαλακώσει. Θα είναι ζουμερό, δεν θα είναι πιλάφι, δεν θα είναι σούπα, θα είναι ζουμερό. Όμως αυτό συνεχίζει το ψήσιμό του και αν χρειαστεί προσθέτουμε και άλλο νερό. Το αφήνουμε εδώ, χαμηλώνουμε προς τη φωτιά, είναι εντάξει. Νομίζω είναι καλό. Μια χαρά. Ωραία. Λοιπόν, μέχρι ότου ολοκληρωθεί το ψήσιμο τέλος πάντων, να το προσέχουμε εδώ, γιατί δεν μπορούμε να καθίσουμε πάνω στην κατσαρόλα όπως λέμε και να περιμένουμε. Θα φτιάξουμε μία σαλάτα. Μία σαλάτα συνηθισμένη που φτιάχνεται συνήθως. Ναι. Και επειδή το κραμπί το χρησιμοποιείται αρκετά, το λάχανο να πούμε, όπως να το πούμε, έτσι δεν νομίζω να βάζαμε οτιδήποτε άλλο. Όχι. Βάλαμε λάχανο. Ωραία. Δεν μου λες, μπορείς να αρχίσεις, δεν έχει συνταγή, θα τη δούμε σε λίγο, έτσι, δεν υπάρχει πρόβλημα, ενώ πανεύκολος τρόπος. Επειδή μαγειρεύεις, σου έχω εμπιστοσύνη με τα μαχαιριά. Ναι. Απλά δεν βλέπω μόνο. Πρώτες βοήθειες δεν έχουμε. Ίσως πάντα φοβάται να δίνει μαχαίρι σε κοπέλες και έτσι γυρνάει από την άλλη. Όταν το παίρνουν οι κοπέλες, τρέμω. Απλά δεν θέλω να βλέπω. Ναι. Εμείς αυτό θεωρηθήκε λίγο στερεότυπο. Ήταν εμένα καθόλου κανονικά, καλό στα φοβόταν, αλλά γενικά δεν πρέπει. Λοιπόν, το κόβει έτσι με μαεστρία, μπράβο της, άρα ξέρει τι κάνει. Με μικρό, ωραίο, λεπτό κραμπί. Έτσι δεν είναι? Μάλιστα. Τέλεια. Το βάλω και αυτό εδώ έτσι για να τα βλέπουμε έτσι πιο καλά όλα. Γιατί είπαμε, τη σημασία δεν θα το δούμε εμείς, τη σημασία θα το δούμε δηλαδή ο κόσμος. Λοιπόν, πες μου να το... βλέπω συνεχώς κάποια λαχανικά. Το κραμπί όπως λέμε, ναι. Τον άνηθο το βλέπω, άντε να δω και τον μαϊτανό, κρεμμύδι και καρότο. Δηλαδή ότι θα βάλουμε σήμερα στη σαλάτα μας. Άλλα λαχανικά δεν παράγονται. Ας πούμε λέω, μαρούλι,
κόλιανδρο, ρόκα. Ναι. Ρόκα δεν πολύ χρησιμοποιούμε εμείς. Αυτό λέω θέλω. Εδώ που το έμαθαμε με το ρόκα. Μάλιστα. Κόλιανδρο, φρέσκο. Ναι. Σε σαλάτες, σε φαγητά. Και το... Ποιο? Αυτό θέλω να μου πεις, έτσι θυμήθω να δούμε. Και το μαρούλι. Και το μαρούλι το χρησιμοποιείτε. Πάρα πολύ. Και σαν σαλάτα και το μαγειρεύετε? Όχι, μόνο με σαλάτα. Σαλάτα. Ναι. Διότι σου λέω ότι πάντοτε σχεδόν όλοι οι φίλοι από Γεωργία θα κάνουν κάτι με το κραμπί. Διότι το χρησιμοποιείτε και το κραμπί αρκετά και στα φαγητά σας. Και στα φαγητά. Τα γεμιστά και όλα αυτά. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, εσύ κόβεις εκεί, εγώ το ανακατεύω εδώ. Να μην το βλέπεις, τώρα νομίζω θέλει ότι ακόμα λίγο νερό. Νεράκι. Άρα το ανακατεύω, εντάξει είναι ελάχιστο, δεν έχει πιάσει, απλά και απορροφήσει. Γίνεται σαν ριζότο με λίγα λόγια. Ναι. Το ριζότο το ιταλικό, έτσι περίπου, που προσθέτουμε για άλλο νερό ιζωμό ας πούμε. Ναι. Και ψήνεται. Ψήνεται μέχρι ότου αποφασίσουμε εμείς ότι τελείωσε. Το ρύζι πρέπει να είναι φουσκωμένο και το μαλακό και το κρέας φυσικά. Το κρέας είναι τηγανισμένο, δεν θέλει πολύ βράσιμο, δεν θέλει πολύ ώρα για να βράσει. Και να τελειώσει, να ψηθεί. Ναι. Έτσι, σωστό. Και εγώ θέλω να έρθω εδώ στο φίλο μου τον Μιχαήλ, έτσι κοντά με τον παπά που σε βοηθά με το μικρόφωνο, να ακούσουμε λίγο τη φωνούλα σου και να μας πεις τι κάνεις τα απογεύματα. Ξέρω πως είσαι 5 χρονών, 6 να κλείσεις το Δεκέμβρη. Και πόσες γλώσσες μιλάς, τι κάνεις τα απογεύματα με τους φίλους σου. Πες μας λίγα πράγματα. Στα σχολεία έχω πολλά φίλους και λένε Πέτρο, Γιώργο, Σπύρο. Και βλέπουν τηλεόραση οι φίλοι σου? Όχι, παίζουν. Παίζετε. Άρα δεν μπορεί να τους στείλεις τα χαιρετίσματα σου, αλλά αφού δεν βλέπουνε, θα τους το πεις μετά ότι ήσουν στην παρέα μας. Και τι παιχνίδια παίζεις? Τι σου άρεσε να παίζεις? Μου άρεσε αυτοκίνητα. Αυτοκινητάκια. Και πες μας και πόσες γλώσσες μιλάς. Ελληνικά το βλέπω, μιλάς και γεωργιανά. Και είσαι 5 χρονών και μιλάς και τις 2 γλώσσες. Μπράβο σου. Εγώ δυσκολεύομαι με τη μία, όχι να μάθω 2, ειδικά στα 5 μου. Μπράβο σου, Μιχαήλ. Κάτι άλλο να μας πεις, σου αρέσει τα φαγητά της μαμάς? Σου αρέσουν? Μαγειρεύει καλά? Ναι. Βοηθάς και εσύ στην κουζίνα? Ή μόνο του να δοκιμάζεις τα πιάτα περισσότερο? Όχι, βοηθά. Βοηθάς και εσύ? Είσαι καλός ότι βοηθάς και τη μαμά, είσαι πολύ καλό παιδί. Ωραία. Λοιπόν, είναι ωραίο πράγμα να έτσι από παιδάκια 5,5 χρονών να έχουν εμπειρίες από τη ζωή, από τη μια χώρα στην άλλη. Είναι φοβερό. Το παιδάκι έχει πάει στη Γεωργία? Όχι. Δεν έχει πάει. Δεν ξέρει. Ήταν μηνών. Γεννήθηκα στην Ελλάδα και που πήγαμε στη Γεωργία ήταν μηνών. 7 μηνών και τώρα να πάμε να τον γνωρίσουν εκεί. Βέβαια, σίγουρα. Και πρέπει και να ξέρει και την καταγωγή του το παιδάκι. Δεν καταλάβει. Μάλιστα, σίγουρα. Λοιπόν, είπες ότι θα βάλουμε ένα αλάτι εδώ τώρα. Μάλιστα. Έτσι, και βάζω. Εσύ θα μου πεις πόσο. Φτάνει. Ωραία. Και τι κάνουμε τώρα? Θέλω ένα γάντι. Έτσι. Ναι. Ένα θέλεις, Ναι. Εντάξει. Ευχαριστώ. Λοιπόν, και είναι γεγονός ότι εμείς οι Κύπροι τρώμε το κραμπί μας, στο σουβλάκι μας, στη σαλάτα μας, κομμένο σε λεπτές φέτες. Εδώ στη Γεωργία, ειδικά στη Γεωργία και σε άλλες χώρες έτσι κοντά, το αλατίζουν και το πιέζουν έτσι να μαλακώσει. Και είναι γεγονός, είναι πολύ πιο ελαφρύ από το... Είναι ίσως βάζεις το μεχιάζεις λίγο με το κραμπί, έτσι. Ναι. Είναι πολύ πιο ελαφρύ και νόστιμο. Βγάζει εκείνο έτσι ελαφρύ υγρό και γίνεται πολύ, πολύ νόστιμο, πραγματικά. Μπορώ να έχω το... Τριφτή. Το τριφτή. Ναι. Ωραία. Άρα και καρότο μέσα. Πες μου, θα το πατήσεις μετά? Έκανα λίγο, πάτησα το. Εγώ εντάξει, όταν το κάνω. Όχι τόσο πολύ. Μάλιστα. Γιατί απλά έχω πειραστεί από άλλους φίλους τώρα, δεν θυμάμαι από Γεωργία, από άλλη χώρα, οι οποίοι το πιέζουν. Έτσι. Άρα έχουμε το καρότο, έχουμε το κρεμμύδι, το σκόρδο που είπες, θα το περάσει και αυτό εδώ? Ναι, να το περάσουμε. Μπράβο. Καλύτερα. Ωραία.
Και αυτά θα τα ψιλοκόψουμε στο σανίδι μας. Νομίζω φτάνει ένα καρότο. Ό,τι θέλεις είναι μεγάλο. Ναι, το ένα είναι μεγάλο, γι' αυτό λέω. Και εγώ με το φαγητό δεν το ξεχνάω, το ανακατεύω και το ξανακατεύω μέχρι ότου Λοιπόν, θέλουμε το σκόρδο. ψηθεί. Βασικά να ψηθεί, να μαλακώσει. Θέλει ακόμα λίγο. Και το Βεβαίως. φαΐ μας είναι έτοιμο. Σχεδόν είναι έτοιμο, Ναι. Τέλειο. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι με αυτό το είδος του φαγητού θα μπορούσε να κάνεις πολλά πράγματα και να προσθέσεις και άλλα πράγματα. Μέσα το κάνεις ακόμα πιο νόστιμο. Χωρίς φρεσμοστά, που είναι και το πιο ωραίο κάποιες φορές, έτσι. Βέβαια. Δεν λέω να προσθέσεις ότι να είναι και πολλά πράγματα. Επιλεκτικά. Επιλεκτικά κάποια πραγματάκια, ναι, βέβαια. Αλλά εντάξει, πολύ ωραίο. Ας πούμε, λέω τώρα, επειδή το μυαλό μου στο ριζότο, θα μπορούσα να βάλω λίγο τυρί στο τέλος. Ναι. Να λιώσει μαζί και να μαλακώσει έντοση γεύση. Ή ένα αρωματικό άλλο, αλλά επειδή έχει κείμενο εδώ, άρα πάει μέσα σε άλλο τομέα. Ωραία. Λοιπόν, Βοήθεια θέλεις? όχι. Όχι. Ξεκουράζουμε από σήμερα. Καλώς είσαι. Περίεργο σήμερα, έτσι νιώθω λίγο διαφορετικά, διότι συνήθως οι φίλοι και φίλες ειδικά μου Είναι βάζουν... που σε αγαπάνε και θέλω να σε δουν in action, να κάνεις τα έτσι, δικά σου. Εγώ δεν με αυτό σου λέω. βλέπουν, ξέρεις, και λέει ας το βάλουμε να κάνει κάτι, να το δούμε, ας πούμε πώς μαγειρεύει. Ωραία. Μάλιστα, είπαμε. Πολύ λεπτές. Ιταλία. Λοιπόν, η μαγιονέζα μας είναι εδώ και τα λαχανικά μας, άρα αυτά. Η σαλάτα αυτή σερβίρεται με οποιοδήποτε φαγητό. Ναι. Στο τραπέζι. Ναι, στο Οτιδήποτε τραπέζι. θέλεις. Και είναι ωραία. Λοιπόν, Μάγια. Μάγια, γιατί είπα Μάγια? Ήταν από τη Γεωργία ναι, και η γι' αυτό Μάγια, λέω, ναι. αλλά αυτή είναι νάτο μαζί μας. Θες να δοκιμάσω λίγο το ρύζι να δούμε? Δεν το δοκιμάσω. Βλέπεις, λογικά θέλει ακόμα λίγο νεράκι. Ναι. Λογικά. Τέλεια λίγο να βάλουμε. Αλλά θέλω να δω το ρύζι, εάν έχει μαλακώσει. Πολύ λίγο. Το κρέας. Ακόμα. Το κρέας δεν το δοκιμάσα, εντάξει. Εντάξει, επειδή είναι άγευστο τώρα, ούτε αλάτι, ούτε τίποτα μέσα. Σίγουρα. Αντιλαμβάνεσαι ότι είναι ένα προς το παρό βρασμένο νερόβραστο, πώς το λέμε, φαγητό, το οποίο θέλει τις γεύσεις του. Ωραία. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Μάλιστα. Μπορώ να έχω... Θέλεις πρώτα αυτά ή μαγιονέζα? Όχι, μόνο πρώτα... Ναι. Τα λαχανικά αυτά. Μαϊτανό και άνηθο μαζί. Φαντάζομαι θα θέλεις Ναι, τα φύλλα. τα φύλλα και όχι τον Μάλιστα. κορμό, γιατί ο κορμός εδώ είναι λίγο σκληρό. Σκληρό. Δεν είναι ωραίο. Ναι. Ωραία. Πάρω λίγο από εδώ να βλέπουμε. Τέλεια. Και όλα αυτά να το μαζί. Εντάξει. Μάλιστα. Είμαστε εντάξει Ευχαριστώ τώρα? πάρα πολύ. Παρακαλώ. Έκανα και εγώ μια δουλίτσα σήμερα και με ευχαρίστησε το κιόλας. Να πω τι σημαντικό. Τι ευγενική. Θα προσπαθήσω έτσι να τα κάνω από εδώ και μπρος. Και μένετε Λευκοσία, Στο παιδιά, έτσι? Στρόβολο, ναι. Στο Βόλο, ωραία. Από τον καιρό που ήρθατε Λευκοσία μένετε. Ναι, δεν πήγαμε. Και έχετε, φαντάσουμε, και αρκετούς φίλους από τη Γεωργία, δεν είναι έτσι, που είναι εδώ στην Κύπρο? Έχουμε πολύ καλή σχέση. Υπάρχει μαζί μεγάλη τους. κοινότητα. Ναι. Από ό,τι είδαμε και στην εκπομπή, έχει έρθει πάρα πολλούς και χορούς και τραγούδια. Πώς, έτσι, πολύ να όμορφη. ρωτήσω έτσι απλά, για να κερδίσω και χρόνο. Πώς και σκεφτήκατε να έρθετε στην Κύπρο, ας πούμε? Λέω τώρα. Ο καθένας έχει τους λόγους του, δεν λέω, αλλά εντάξει, ακούσατε, ξέρετε, στην Κύπρο πάνε αρκετοί από τη Γεωργία ή είναι κάτι άλλο? Απλά ήμασταν στην Ελλάδα και όταν άρχισε λίγο κρίση εκεί πέρα, Ναι. Α, πήγαμε να έρθουμε εδώ πέρα. μάλιστα. Ξέρω τη γλώσσα. Ναι. Σκέφτηκα να έρθω στην Κύπρο Παρά να πάει σε άλλη Ναι, χώρα. και να μάθω άλλη Άλλη γλώσσα. γλώσσα. Πιο δύσκολο μου φάνηκε. Βέβαια, σωστά, σωστά. Και πώς σας φάνηκε η Κύπρος και σαν χώρα και σαν κοινωνία? Είχα έρθει και πιο πριν, ας πούμε, για διακοπές. 2007 είχα έρθει. Είχα τα ξαδέρφια εδώ πέρα και είχα έρθει διακοπές. Άρα είχες επαφή με Τότε την ήταν Κύπρο. καλά, τότε είχε λύρης. Και μετά που ξαναέρθα, μετά ήρθα για δουλειά, ας πούμε, με την οικογένεια. Και στην αρχή ήταν πάλι καλά και εδώ και μετά ξεκίνησε και εδώ. Και εδώ η κρίση. Από εδώ θα Μια φύγεις. ακολούθηση. Από εδώ θα φύγεις να πας κάπου αλλού. Προς το πάνω δεν σκέφτομαι τίποτα. Ας ελπίζουμε να βελτιώσουν τα πράγματα Ναι. και να είμαστε τυχεροί όλοι και να έχουμε ένα λαμπρότερο μέλλον. Το παχαρικά.
Ωραία. Τι λέει? Τι λέει, τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε και γεύση. Γιατί θέλει γεύση. Εδώ θέλουμε μόνο πιπέρι. Εκεί στη σαλατά. Στη σαλατά, ναι. Και άλλας. Και αλάτι. Ήδη βάλαμε, αλλά λίγη προσοχή γιατί Ναι, έχουμε ναι. ρίξει, για να μην είναι αλμυρό και Ναι, άλλο. μάλιστα. Και έχουμε και τη μαγιονέζα μας. Και Σωστό. Σωστό. Ωραία. Και έτσι θα έλεγα, θα το έλεγε κάποιος και θα μου το έλεγε σίγουρα και θα περίμενα και εσύ να μου το πεις, Τι θα πω? ότι σαν να φτιάξαμε ένα κολσλό. Όχι, δεν θα το έλεγα, όχι. Γιατί, ποια είναι η διαφορά. Το... Επειδή βάλαμε μαϊντανό και άνηθο, ναι. εντάξει. Και τι άλλο να είναι, εντάξει. Τι άλλο? Τι άλλο. Αυτό μόνο διαφορά, έτσι. Βέβαια. Δεν βάζεις ακόμα κάτι στο κόσουλο, αν θέλεις. Εντάξει, αν θέλεις, αλλά το κρεμμύδι έχει μπει, Το καρότο βέβαια έχει το μπει, η καρότο και μαγιονέζα το έχει κρεμμύδι, μπει. εντάξει, τι άλλο. Σωστά. Απλά εμπλουτίσαμε με λίγη γεύση περισσότερο, με μαϊντανό και... Αλλά αν είναι έτσι, η μαγιονέζα δεν είναι τόσο πολύ όσο είναι στο κόσουλο. Δεν Μπορείς να υπερισχύει μην η το βάλεις μαγιονέζα. καθόλου θέλω να πω. μαγιονέζα. Θέλω, σε παρακαλώ, να μπεις απόψε στο διαδίκτυο και Πες να μου. βρεις σαλάτες με κολσλό, τις πραγματικές και όχι Δεν είναι αυτές που μας κάνουμε πουλούν. εμείς, Όχι που κάνουμε εμείς, που μας πουλούν στο Και εμπόριο έτοιμες. και Που είναι full δεν μαγιονέζα έχει και λάχανο λίγο μέσα. καρατάκι. Εντάξει, κατάλαβες. Κατάλαβα. Λοιπόν, αυτό Σαλάτα είναι. μπορείτε να μην το βάλετε μαγιονέζα, μπορείς να βάλεις Για ου- λεμόνι. Α, και λεμόνι, μπράβο. Ναι, και λεμόνι και λίγο λάδι. Βέβαια. Και να είναι... Πάει σε πιο απλή σαλάτα, Ναι, βέβαια. πιο απλή. Αλλά γι' αυτό είναι υπέροχο και η ποσότητα της μαγιονέζας που έχεις ρίξει μέσα είναι τέλεια. Τέλειο, ναι. Αυτό είναι. Ούτε πολύ, Έτσι, ούτε... έτσι φαίνεται και το σωστό κολσλό. Έτσι. Λοιπόν, να το. Πάμε να δούμε το φαγητό μας. Μάλιστα, Γιατί νομίζω θέλουμε είναι- να το τελειώσουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγο ακόμα νερό και να το βάλουμε τα άλλα τα μπαχαρικά μας. Άρα νερό βάλαμε αρκετό. Δεν είναι ούτε 2,5 ούτε 3. Φτάνει. Έτσι. Θα συσταθεί, θα το ξαναπορροφήσει άμα θέλουμε. Αν ρίξουμε λίγο περισσότερο νερό. Και βάζουμε τα μπαχαρικά τώρα, τα αρωματικά. Μάλιστα. Έτσι πρέπει να είναι αρκετό το ρύζι. Ναι. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, βάζουμε μαύρο πιπέρι. Πιπέρι. Μετά, Και βάζουμε κίμινο. κείμενο. Ωραία. Αλεσμένο. Μάλιστα. Τέλεια. Και... Έχει κάτι άλλο? Όχι, δεν είναι. Έχει... Αλάτι Α, βάλαμε. Όχι, δεν βάλαμε αλάτι. Να βάλουμε και αλάτι. Και βάλουμε και αλάτι. Έλα. Και το ανακατεύουμε. Τα αφήνουμε να πάρει βράση για να ανοίξουν τα μπαχαρικά και το φαγητό μας στην ουσία είναι έτοιμο. Είναι έτοιμο. Ωραία. Και συνήθως σερβίρεται σε μεγάλα πιάτα, μικρά. Συνήθως βάζουμε σε μεγάλο πιάτο και τα βάζουμε Καθένα στο δικό του. καθένα στο δικό του, ναι. Ωραία. Τέλεια. Άρα να το φαγητό μας ολοκληρώθηκε τώρα. Μάλιστα. Να σου πω κάτι μόνο, ένα μικρό σχόλιο πριν πάμε στο βιντεάκι μας. Το ρύζι συνήθως όταν το αφήσουμε έστω και κάτω από τη φωτιά, κλειστό, Ναι, κλειστό φουσκώνει. φουσκώνει, έτσι. Μάλιστα. Εκεί, Τώρα μπορούμε να το κλείσουμε και να βάλουμε καπάκι να το φουσκώσει. ωραία, εκεί που θα το σερβίρουμε μου είπες ότι πρέπει να είναι λίγο ζουμερό. Ναι. Κάποιος θα πρόσθεται ακόμα λίγο νεράκι για να ρεώσει, ας πούμε. Πώς? Ή όχι. τρώγεται έτσι. Τρώγεται έτσι. Μόλις φτιάχνουμε, που είναι ζεστό, βάζουμε στο πιάτο. Άρα δεν είναι φαγητό που θα φάμε την άλλη μέρα γιατί θα φουσκώσει και θα πήξει. Μπορούμε να φάμε και την άλλη μέρα. Μπορείς να βάλεις, όταν βάλεις να ζεσταθεί το φαΐ, μπορούμε να βάλουμε λίγο νερό. Μπράβο, για να Ναι, ξαναγίνει. να ξαναγίνει Εντάξει. το... Αυτό λέω, επειδή πρέπει να είναι ζουμερό. Ναι, απλά. ναι. Την επόμενη μέρα πρέπει να βάλουμε λίγο νερό για να ξαναγίνει έτσι Όπως πρέπει. Ναι. Να φρεσκαριστεί. Ναι. Ωραία. Άρα, Πάμε στο φιλμάκι πάμε μας, φιλμάκι στον και εμείς χώρο ετοιμάζουμε μας. τα πιάτα και πάμε να βρούμε τα παιδιά εκεί. Ωραία, η Εντάξει. ώρα του να γευτούμε το πιάτο. Πάμε λοιπόν στο Πάμε. φιλμάκι.
εδώ είμαστε, Χρήστο μου, αγαπημένε μου. Έτοιμοι να γευτούμε τα φαγητά είναι έτοιμα πάλι. Πάντα τέτοια ώρα λέμε τα φαγητά είναι έτοιμα. Αφού είναι έτοιμα, αφού είναι έτοιμα, τι να πούμε. Δεν μπορούμε άλλο να πούμε. Λοιπόν, τέλειωσε το φαγητό, όμως θέλουμε να το δοκιμάσουν οι καλεσμένοι μας. Δεν είναι διαγωνισμός, για να δοκιμάσουμε είναι καλό. Εντάξει, αν μας αρέσει. Και να πούμε και το σχόλιο μας, υπάρχει θέμα. Λοιπόν, δοκιμάστε. Παρακαλώ. Πάρτε εδώ τα. Και τα παιδιά να δοκιμάσουν και ο σύζυγος και όλα αυτά. Γιατί αυτό τρώγεται με κουτάλι με πυρούνι. Με πυρούνι. Ωραία. Δοκιμάστε. Πάντα είμαστε έτσι πρόχειροι. Έτσι να το... Δεν είναι φαγητό για να κάτσει στο τραπέζι. Έτσι. Λοιπόν, εγώ το δοκιμάσει και έτσι. Δοκιμάστε κι εσείς. Δοκιμάσαμε από όλα. Και η σαλάτα είναι τέλεια. Ο Μιχαήλ είπαμε. Ναι, ο Μιχαήλ. Σ' άρεσε? Καθέξτε καλά η μαμά. Λοιπόν. Εγώ λέω, μου θύμισε έτσι λίγο το κριτικό το γαμοπίλαφο. Είναι για γάμους. Έτσι. Φυσικά δεν είναι. Δεν ξέρω αν είναι αρνάκι νομίζω. Μπορεί να είναι και κάτι και δεν θυμάμαι. Αλλά μου θύμισε έτσι με πήρε εκεί περισσότερο παρά που είπαμε προηγουμένως στο ρέσι. Το ρέσι θέλω να το συνδέσω με την ποσότητα, με τον κόσμο που μπορεί να φάει. Αλλά το φαγητό σαν γεύση είναι κάτι... Η σαλάτα καμία σχέση με κόστο πάντως. Εγώ νομίζω είναι πολύ πιο νόστιμη. Πάρα πολύ πιο νόστιμη. Πολύ πιο ωραία. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, εντάξει. Καλό είναι. Παίρνει άριστα, παίρνει... Τι παίρνει? Εμείς πήραμε την εμπειρία πάντως. Από μένα πάντα άριστα παίρνει. Πάντα άριστα. Μάλιστα. Τι καλό σύζυγο έχει. Δεν θα το σχολιάσουμε αυτό. Πάντα άριστα. Ωραία. Λοιπόν. Δεν έχει καλή επιλογή. Ναι, αυτό λέω. Δεν είπα να μην το σχολιάσω. Πριν την παδευτώ, πρώτα δοκίμασε τα φαγητά και μετά. Μα έτσι δεν είναι, έτσι πρέπει να είναι. Δεν σε συμφέρει εσένα, προχώρα. Πού το ξέρετε, πρέπει να φτιάξουμε καλά γλυκά. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν και οι 4 μαζί μας σήμερα. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σας δούμε, ελπίζουμε, και στο event που διοργανώνουμε 23 του Ιούνιου στο Πάρκο Ακρόπολης, η ώρα 5.30 με 8.30, μαζί και με όλους τους φίλους από το σπίτι για να γευτούμε τη μαγειρική αρκετών τρίτων χωρών και να χορέψουμε το τραγουδισμό όλοι μαζί γλέντι, για να έτσι να κλείσουμε όμορφα το τέλος της εκπομπής που είναι τέλος του Ιουνίου βασικά. Τέλος της εκπομπής, άρα μέχρι τότε έχουμε να γευτούμε πολύ ωραία πράγματα. Έχουμε, αλλά εντάξει, ξέρεις, σιγά σιγά τελειώνει ο χρόνος. Τέλος πάντων. Ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ που μας καλέσατε και... Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε για όλα. Ωραία. Θα τα ξαναπούμε. Φεύγοντας, να θυμίσουμε τους φίλους από το σπίτι ότι η εκπομπή αυτή συγχρηματοδοτείται από τα Ταμεία Αλληλεγγύης του Ευρωπαϊκού Ταμείου Ένταξης Υπηκών Τρίτων Χωρών και την Κυπριακή Δημοκρατία. Και εμείς, Χρήστο μου, λέμε καλά απόγευμα και θα τα λέμε ξανά σύντομα. Βέβαια, να είστε όλοι καλά. Γεια σας. Γεια σας. Shit.